Ο μικροελεγκτής Arduino. Γεια, σήμερα θα σας παρουσιάσω το μικροελεγκτή Arduino και τις χρήσεις που μπορεί να έχει. Ο μικροελεγκτής συνιστά ένα ολοκληρωμένο κύκλωμα, στο οποίο ενσωματώνονται ο μικροεπεξεργαστής, η μνήμη και οι περιφερειακές διατάξεις. Είναι ουσιαστικά ένας μικρός υπολογιστής με περιορισμένες δυνατότητες και πόρους συστήματος, μικρή υπολογιστική ισχύς, μνήμη, ο οποίος έχει σχεδιαστεί σε ένα και μόνο ολοκληρωμένο σύστημα. Συνήθως ένας μικροελεγκτής είναι φτιαγμένος για να επιτελεί συγκεκριμένες λειτουργίες. Οι μικροελεγκτές χρησιμοποιούνται ευρύτατα, π.χ. στις μεταφορές, αεροπλάνα, αυτοκίνητα, στα ιατρικά μηχανήματα, σε αναρρύθμιτες συσκευές, στο IoT. Εμείς θα χρησιμοποιήσουμε το Plus Starter Kit για Arduino, το οποίο είναι μια πλακέτα η οποία αποτελείται από το μικροελεγκτή Atga 328 PAU, με clock speed 16 MHz. Επίσης έχει και τα ακόλουθα χαρακτηριστικά EEPROM, 1 KB, SRAM, 2 KB, Flash Memory, 32 KB. Σημειώνεται ότι η τάση λειτουργίας ορίζεται στα DC 5V ή στα 3V, το οποίο καθορίζεται από διακόπτη DIP switch. Αποτελείται από ψηφιακές θύρες εισόδου-εξόδου JTAG 213, καθώς και από αναλογικές, analog input. Επίσης, με το σύμβολο GND αναφερόμαστε στη γείωση ή αλλιώς στον αρνητικό πόλο ενός κυκλώματος ή εξαρτήματος. Το κόκκινο πλήκτρο εκτελεί τη λειτουργία reset του μικροεπεξεργαστή εφόσον το πατήσουμε. Η πλακέτα ενσωματώνει και USB Type-C κανεκταριά. Σύνδεση του kit με τον υπολογιστή, μέσω καλωδίου USB. Σας ευχαριστώ για το χρόνο σας.